Edge Gaming εδώ, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Είμαι ο G και είμαι μαζί με κάτι φίλους μου. Πού θα βρω? Ναι, γενικά έχουν κάνει πάταγο εδώ πέρα, δεν με αφήνει να βγάλω ούτε βίντεο. Αλλά εντάξει, πάμε. Λοιπόν, σήμερα θα παίξουμε normal να παίξουμε. Τι λέτε εσείς παιδιά? Normal. Οκ, θα παίξουμε normal. Τα αγγλικά μου είναι λίγο μέτρια όπως το βλέπετε. Πάμε continue. Ποιος διαβάζει αυτά? Το ξέρω, ποιος τα διαβάζει αυτά? Εγώ. Εσύ! Λίγο ρε παιδιά, είπαμε να σχολιάζετε, αλλά όχι τόσο. Πρώτη μέρα! Night 1. Ελάτε, πάμε. Speedrun, σήκω γρήγορα ρε φίλε, κάνουμε speedrun εδώ πέρα. Κάνουμε Minecraft speedrun, granny speedrun. Έχεις κολλήσει με το Minecraft? Leave this house. Ρε γιαγιά, με κλείδωσες, θα μου πεις και να φύγω. Αφού αυτή μας κλείδωσες. Αν ανοίξεις την πόρτα θα βγει γριά. Σιγά μη βγει. Αυτή με φοβάται ρε. Σκατά. Ήταν απ' έξω από την πόρτα, με περίμενε ρε. Ήταν έξω από την πόρτα, σκατά. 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 Βρήκα το shotgun, δεν μπορώ να το πάρω. Κάνουμε λίγο speedrun γιατί κυριολεκτικά απλά κατέβηκα και την είδα μπροστά μου. Έφαγα jump scare. Α, βρήκα και το κλειδάκι. Special κλειδί. Λες να μου κάνουν και δώρο καμιά πίτσα special με αυτό το κλειδί? Αποκλείεται. Παιδιά, πριν λίγο έφυγες πίτσα μου. Θέλεις κι άλλο? Είναι πολύ ωραία. Αυτό το κόψουμε στο μοντάζ. Λοιπόν, είμαστε εδώ πέρα. Κάτσε να... Ωχ, σκατά, έκανα θόρυβο. Θα το κόψω. Κάτσε, περίμενε εκεί πέρα. Ναι, θα την κλειδώσουμε μέσα στη σάουνα. Θα την κάνουμε... Δεν μπορώ ρε, δεν δουλεύει ρε. Έλα ρε θεία, λίγο γρήγορα κάνουμε speedrun video εδώ πέρα. Ποιος θέλει αγκάθι? Ω, γεια σου θεία, έλα. Ναι θεία, κι εγώ σ' αγαπώ. Τι κλειδώνεις μέσα? Τι φτιάσου ρε? Βασικά δεν είναι καν θεία, μου άσχετη είναι που με κλείδωσε, αλλά εγώ τη λέω θεία. Για το σημερινό βίντεο θα τη λέμε θεία. Θα βγει από εκεί μέσα. Ναι, δεν κάνω copyright το Wins, ναι σίγουρα. Για το αυριανό? Ναι, δεν κάνω copyright το Wins 100%. Άσε να φτύνει εκεί πέρα να φωγκάει. Ναι, όχι, θα ξεκλειδωθεί σε 1 λεπτό. 1 λεπτό, έχω 1 λεπτό, κάνω speedrun. Δεν τη θέλω τη φωτογραφία. Γιατί πήγες στην τουαλέτα? Γιατί έχει φωτογραφίες. Στην τουαλέτα? Ναι. Τι ανώμαλη που είναι η γιαγιά. Επίσης, δεν μπορούσε η γιαγιά να έχει τα κλειδιά σε ένα σημείο, τις μπαταρίες σε ένα άλλο και τα βάζει όλα σε άσχετα μέρη. Πώς τα βρίσκει δηλαδή? Αυτό δεν ήταν κλειδί τώρα που πέρασε? Όχι. Σε λίγο δεν θα ξέρει που έβαλε. 1 λεπτό, πάω σιγά σιγά κάτω για να την ξανακλειδώσω τη θεία. Που έβαλε και το κρεβάτι. Είπαμε θιά. Θεία την είπαμε. Εσύ τι λες θεία? Σε λίγο δεν θα ξέρει που έβαλε. Βρήκα το μπουζί από το αμάξι. Μπουζίκο, τι είναι αυτό? Μπουζί είναι. Τέλος πάντων. Σε λίγο δεν θα ξέρει που έβαλε το κρεβάτι της. Ναι, σε λίγο θα βρίσκουμε το κρεβάτι σε ντουλάπα. Πόρε φίλε! Έχει κάνει spawn τώρα αυτή ή όχι? Κολόγρια. Σε αυτό το βίντεο θα τη λέμε θεία μόνο. Είσαι τυχερός, εγώ μαθημένο εδώ. Εγώ. Τέλος πάντων, θα έρθει να τη δούμε. Όχι, εγώ θέλω να κάνω sleepover στο σχολείο μαζί με τις φίλες μου. Όχι, δεν στη με δει κατευθείαν. Αλλά τώρα μετά. Έλα ρε θεία. Έλα ρε θεία. 2 φορές το θεία. Θεία. Την περιμένουμε τη θεία. Το σχολείο μου είναι φέτος. Θα την κλειδώσεις? Ναι. Ας το πάω να το ξανά. Κατάλαβα. Είμαι στη σάκη. Φύγε. Και θα κάνουμε όλα στο σχολείο. Έρθει η θεία. Α, αυτοί μας λένε πότε να διαβάζουμε και αν έχεις τελειώσει τη διαβάζουμε. Δεν σε βλέπει μπροστά της. Πούντι, δεν είναι εδώ. Αν έρθει δεν θα σε δει. Άμα έρθει θα με δει. Δεν επιτρέπονται κινητά. Κάνει λίγο. Νομίζω έρχεται. Πάντα από τα που. Επιτρέπονται, αλλά Ναι, έρχεται. Την είδα μέσα από τα σκαλιά. Γιατί μπαγκάρει το παιχνίδι. γιατί πρέπει να βγάζουμε. Γεια σου θεία. Ναι, και εγώ σ' αγαπώ. Πάνω από 18 και κάτι. Γεια σου θεία. Εγώ σε. Το ξεκλείωσα. Τι βλάκα σου. Ξεκλείωσα κατά λάθος τη θεία. Λάθος κουμπί πάτησα. Τώρα κι άλλο βίντεο θα κάνεις. Όχι, δεν χρειάζεται. Αφού το κόβουμε στο μοντάζ. Δεν χρειάζεται, αφού έχω κι άλλη ευκαιρία.
Με έφαγε η καρδιά μου. Καλά, είμαι πολύ βλάκας κι εγώ όμως. Πάτησα το λάθος κουμπί. Ναι, γελάτε λίγο πιο σιγάρι, παιδιά. Εντάξει, τώρα θα βγεις από εκεί, θα σου πω εγώ. Κατέβα γρήγορα, παιδί. Και εμείς αγαπούμε. Έκανε θόρυβο. Κολόβια. Μπες μέσα. Εγώ είμαι το αλεύρι. Γελά λίγο πιο σιγά, μπρο. Δεν είναι και τόσο αστείο αυτό που λέω. Εντάξει. Εγώ είμαι το αλεύρι. Φαντάσου τώρα να με κάνει κέικ. Φύγε θεία. Δεν ξέρω που είναι. Δεν τη βλέπω. Βρήκα μια φωτογραφία. Ένα λεπτάκι. Κυριολεκτικά η φωτογραφία έκανε θόρυβο που πέταξε το χαρτί. Ρε φίλε, τι έχει άλλη. X-ray. Όχι X-ray. Πώς λέγεται η σούπερ ακόη. Αυτή σίγουρα έχει την έκτη αίσθηση. Δεν λες που αντί το χάρτη να πέσει αργά έπεσε κατευθείαν. Όντως. Είναι τσαλακωμένο, δεν έχει σημασία. Δεν είναι τσαλακωμένο. Σκισμένο είναι. Βγες έξω, μπρο. Ω, γεια σου θεία. Κι εγώ σ' αγαπώ. Ναι, δώσε σου κανένα φυλάκι. Νομίζω έκανα φασαρία. Λες. Όχι, δεν έκανα. Λίγο για να ακούω. Να τη δύο. Φύγε. Δεν είμαι εδώ. Μπορεί να το ανοίξει και να σε δει. Όχι, δεν μπορεί, γιατί την πονάει η μέση της. Δηλαδή άμα σκύβεις δεν μπορείς να δει. Όχι, άμα είμαι εδώ κάτω δεν μπορεί να με κάνει τίποτα. Δηλαδή κλείδωσες αυτός. Ναι, όχι, άμα φύγει αυτή θα φύγω. Άμα. Θα φύγει, το έχω δει. Απλά να είμαι λίγο σίγουρος ότι έχει φύγει. Μ' αρέσει που να είμαι σίγουρος ότι έχει φύγει. Έφυγε. Όχι, τώρα ξανά άνοιξε την πόρτα. Η γκράνη ήταν. Ναι, ποια ήταν, ρε. Ωραία, θα σκοτώσει. Γιατί θα με σκοτώσει, αφού είμαι μέσα. Ήρθε για καφεδάκι ο γείτονας. Ήρθε το Hello Neighbor. Καλό γείτονας μας είναι. Τι, δεν μπορώ. Με ξέχασε νομίζω. Εκεί είναι έξω. Άνοιξε την πόρτα. Έφυγε. Πού πήγε όμως. Αφού αυτή προσπαθεί να βρει εσένα. Στα. Ναι, αυτή γιατί με κλείδωσε καν στο σπίτι της. Αφού λέει leave this house ενώ με έχει κλείδώσει αυτή στο σπίτι της. Εγώ άλλο να ρωτιέμαι. Αφού εσένα ψάχνει. Αφού ξέρω ότι είσαι εκεί γιατί φεύγει. Ξέρω εγώ. Είναι αλήθεια. Είναι τρελή. Έκανα και θόρυβο. Μπράβο, Πεπέγκα. Ωραία, τώρα θα πάρω το shotgun επειδή έχω χρόνο. Και θα έχουμε καραμπίνα. Πες αλεύρι, η καραμπίνα σε γυρεύει. Μπορεί να χτυπήσεις. Όχι. Πρέπει να πάρει καραμπίνα για να τη χτυπήσει. Καραμπίνα σε γυρεύει. Όχι ακόμα, δεν είναι έτσι. Σε λίγο. Σε λίγο πες αλεύρι. Κάτσε να το κλείσω λίγο αυτό, δεν βλέπω την τύχη. Δεν ξανακάνουμε το ίδιο λάθος, δεν την κλειδώνουμε κατά λάθος αυτή τη φορά. Γιατί σου δίνει μούτζες. Ποιος μου δίνει μούτζες ρε. Πρέπει να ακούω, έρχεται. Γεια σου ρε θεία. Θεία. Πίσω σε μια λεπό. Ναι ρε, λογικά. Έρχεται. Πώς είναι. Την άκουσε μπρο. Εγώ έχω την έκτη αίσθηση όπως την έχει και η θεία την. Εδώ μεταξύ ακούγεται. Family friendly ρε, βγάζουμε βίντεο. Μην ξανακάνεις μισκλικ γιατί θα είναι πολύ. Σκάστε. Ωραία. Όχ, Τι έκανε. νόμιζα ότι για λίγο νόμιζα ότι το έχασα. Θεία, είσαι καλά. Όχι. Οι δύο πέθανε. Όχι. Ενώ την έχεις κλείσει σε ένα δωμάτιο με ατμούς. Πέθανε. Πάλι καλά που έχει πεθάνει η θεία και δεν μπορεί να με πιάσει. Ναι, όπως εσύ τώρα πέθανες. Ναι, δεν πέθανε επειδή στην παγίδα. Από όσο βλέπετε οι φίλοι μου δεν έχουν ιδέα από γκράνι. Μην το κάνεις τώρα αυτό, αν θες φύγε άμα για να το κάνεις. Έλα ρε μπροκολόκο, τι κάνεις. Σκάσε. Κάνεις λίγη φασαρία. Family friendly κανάλι, δεν μιλάμε. Καρπούζι. Ποιος κάνει φασαρία. Η γιαγιά γιατί βάζει μες στο καρπούζι ένα κλειδί. Ξέρω εγώ, βασικά πώς το έβαλε καν το καρπούζι μες στο κλειδί. Ή το κλειδί μες στο καρπούζι. Master key, αυτό είναι πολύ καλό κλειδί, αλλά μακάρι. Βασικά ξέρω εγώ μπαίνει. Α, δικό σου. Α, δικό σου είναι. Ναι. Ξέχασα για λίγο να σκύβω, αλλά όλα καλά. Καταρχήν η γκράνη φύγει.
Γκράνι που είναι. Δεν ξέρω, κάνει βόλτες. Άμα είναι κάτω στο υπόγειο της πετάω ένα κλειδί στα μούτρα της, μαχαιρώνω με το κλειδί. Δεν γίνεται. Το ξέρω ότι δεν γίνεται, αλλά μακάρι να γινόταν. Τότε θα είναι ακόμα μέσα. Μέσα ήταν. Δεν παίζει, όχι, δεν είναι μέσα. Έχεις δει το πιο ξενό άνθρωπο της ζωής σου. Έρχεται η Γκράνι. Δεν λέγεται Γκράνι. Λέγεται Θεία. Θεία. Η θεία που μας έχει κλειδώσει μέσα. Λέγεται μάνα αφού της λες ότι βγαίνεις έξω χωρίς ζακέτα. Γεια σου. Αχ, ξεκάθαρα. Ελληνίδα μάνα αφού της λέω ότι βγαίνεις έξω χωρίς ζακέτα. Να σε πω κάτι. Γιατί την Βλέπω τη μισή καραμπίνα εδώ μέσα. να σε πω κάτι. Γιατί δεν κάνει τη βάζει και αυτό και τον καπνό. Έκανα βλακεία. Τι έκανε? Ξέχασα να ανοίξω τη σάουνα και τώρα θα έχει βγει έξω. Αυτό. Και τώρα δεν μπορώ να την ξανακλείσω μέσα. Πολύ ωραίο speedrun. Έκανα βλακεία. Μάλλον. Τι λέει, το speedrun πήγε κάπου. Έκανα βλακεία. Έρχεται γκράνι. Και τώρα δεν μπορώ να κάνω την κλειδώσω ξανά μέσα. Τι θα κάνω? Τώρα πρέπει αναγκαστικά να κάνουμε OG speedrun. Δεν ξέρω. Αυτό ήταν το Βασικά, σκοπός του βίντεο ήταν να το περάσω εύκολα. σκοπός του βίντεο ήταν να κοιμηθείς. Σκοπός του βίντεο θα γίνει να κοιμηθώ κάτω από το κρεβάτι μου μέχρι να πεθάνω, ξέρω εγώ. Εσύ. Θα πάω να κλέβω κανένα κρατάκι από τη γιαγιά. Στα αλήθεια. Ξέρω εγώ. Όχι. Αυτό είπα ψέματα. Κοίτα εδώ, μια PNG Σαν παγίδα. γκρέμιλις είναι αυτό. Αυτό κάτω στο Δεν είμαι εδώ. πάτωμα είναι αίμα. Ναι, όχι. Τι είναι? Πάνω που πήγα να πω ναι, είπα όχι. Αυτό εκεί μέσα είναι αποκεφαλιστήριο, δεν το έδωσα. Έβαλα και ένα καρπούζι να το πω. Όχι, αυτό είναι έξω. Εκεί δεν πρέπει να βάλεις την κράνη. Την κράνη. Δεν μπορείς να βάλεις την κράνη εκεί πέρα. Βασικά μπορεί να... Μακάρι να μπορούσα, αλλά δεν μπορώ. Τι είναι αυτό? Ο Τέντης. Ο Ντέντης. Νομίζω κάνεις λίγη φασαρία. Ναι, κάνω λίγη φασαρέλα, φεύγω τώρα εδώ. Κάνει και άλλη φασαρέλα να έρθει πιο κάτω η γιαγιά. Η γιαγιά, είμαι Κύπριος. Γιαγιά. Εδώ θα είμαι εγώ. Θέλετε κάτι να φάτε? Έκανα θόρυβος. Σκατά. Πώς το φεύγω? Πέθανες. Δεν πέθανα. Α, Είμαι ακόμα ζωντανός. πόση ώρα θα βάζεις βίντεο? 13 λεπτά για αυτούς. Παρακαλώ, όχι άσχετες ερωτήσεις στο βίντεο, παρακαλώ. Να το σημειώσουμε και αυτό να το κόψουμε. Έχεις κορίτσι. Σκάς. Είναι πολύ καλό μόντας αυτό, σκάς. Ποιο ήρθε? Ήρθε το... Όχι, άλλο ήρθε. Τι να μου πιέσει το engine part. Βάλτε εκεί κάτω. Βάλτε το σκαραβαίο και λες και κουβαλάς Βάλτε στο τούβλο. σκαραβαίο που σου λέει ότι το χρειάζεται. Όντως αυτό θα κάνω. Θα το βάλω στο σκαραβαίο. Αφού δεν μπορώ να φύγω από την πόρτα, θα φύγω από το σκαραβαίο. Α, χρειάζομαι και το padlock. Α, το έχω το padlock. Τι ωραία. Αλλά πού το άφησα το padlock? Μέσα στο αμάξι. Μέσα στο αμάξι. Σκαραβαίο. Αυτό το άλλο το μικρό πραγματάκι. Ναι, όχι ένα άλλο. Ένα κόκκινο κλειδί. Αμέσως στη σάουνα. Μέσα στη σάουνα. Α, ναι, μέσα Το στη master σάουνα. key. Το master key. Και τώρα έχει σπάσει άλλη την πόρτα τη σάουνα επειδή ξέχασα να το ανοίξω. Πόρε, τι βλακεία έκανα. Εσύ εδώ κάτω, έλα πάνω. Σίγουρα έχεις χρόνο. Ένα ρέντσι. I need a wrench. Ωραία, έχω σχεδόν τα πάντα από το αυτοκίνητο. Και δεν θα φύγεις με το αμάξι. Ναι, σχεδόν τα πάντα, όχι όλα. Δεν έχω βρει τη βενζίνη, το κλειδί από τα μάξι. Όντως. Λίγα πράγματα, είναι τα progressive. Αυτό τι. Α, δεν είναι padlock key αυτό, αυτό είναι master key. Τι κάνει αυτό? Είναι άλλο κλειδί. Χρειάζομαι άλλο κλειδί εγώ. Αφού δεν μπορεί να χάνεις. Καταβίδι έχεις. Γιατί να μπεις μέσα στα αμάξι. Ναι, θα φύγω μόλις φύγει αυτή. Καλά ακούστηκε αυτό. Θα φύγω μόλις φύγει αυτή. Να τη θεία. Ω, γεια σου θεία. Έχεις πολύ άσχημα χέρια. Βάζουμε κολόγρια.
Δικιά της είναι η σάουνα, πρώτον. Γιατί δεν μπαίνει μέσα. Άρε, το ξέχασα. Δεν μπορεί να μπει στο μάξι. Δεν μπορεί, όχι. Σάουνα. Α, ναι. Στη σάουνα έσπασε την πόρτα επειδή ξέχασα να τα ανοίξω και τώρα δεν κλειδώνει πάλι η πόρτα. Τι σου λείπει από το μάξι? Από το αμάξι η μπαταρία που την έχω εδώ πέρα, η βενζίνη, το κλειδί και ένα μοχλός. Δεν χρειάζεται να ανοίξει την πόρτα. Είναι και εγώ μπορώ. Πώς πάρει μπρος και σπάσει. Όχι, πρέπει να ανοίξει την πόρτα και πίσω να σπάσει τα τούβλα. Νομίζω απλά βάζεις κάτι Α, ξέχασα ρε. μετά ένα Έχει, επίσης, εδώ πέρα γιατί έχει κόκκινο το αμάξι. Α, ναι, επειδή το μπάγκερ, επειδή το κλείσα και το ξανά άνοιξα και... Ωραία, είναι μακριά αυτή, άρα θα βγω έξω και θα κόψω βόλτες για το καλό του βίντεο. Θα δω την ηλίθεια έβαλε παγίδα, δεν το πιστεύω. Άμα έπεφτες μες στην παγίδα. Λίγδα, έβαλες παγίδα. Ο Λίγδας έβαλε παγίδα. Δεν λίγδας. Άστο, έχεις χάσει επεισόδια. Ξέρεις το λες και αυτό στην αέρα. Ωραία, θα καθίσω. Κλειδί. Ακούστε, τι θα κάνω. Θα παίξω Ελληνίδα Μάνα Play. Θα την κάνω θόρυβο εδώ πέρα. Αυτό το κάνει η Ελληνίδα Μάνα, όντως. Δεν το ξέρω. Το φαντάζομαι. Λοιπόν, τώρα τρέχω από την άλλη μεριά. Πάω να ανοίξω εκείνο, να πάρω να την πιπερώσω με σπρέι πιπεριού. Και θα την κάνω. Κάτσε, μην να έχει φτάσει όμως εκεί. Θα τη δεις μπροστά σου. Το ξέρω. Αυτό θέλω να κάνω. Αυτό θέλω να συμβεί. Μπροστά μου θέλω να τη δω βασικά. Γιαγιά σου, ευχαριστώ. Αλήθεια. Γιαγιά σου, όντως. Γιαγιά σου είπα. Να τη, Φαντάσου αυτό είναι γιαγιά καλέ. να τη δω, Δεν με είδε η θεία. Ρίξε το κάτω. Ναι, θα το ρίξω εκεί πέρα. Εδώ δεν κάνει θόρυβο. Α, εδώ κάνει όμως. Δεν ακούστηκε. Δεν ακούστηκε. Τώρα εδώ θα ακουστεί όμως. Τώρα φεύγω γρήγορα. Η γκράνη ποιος την παίζει? Εγώ. Τι ποιος την παίζει την γράμμη? Δηλαδή υπάρχει και στα αλήθεια. Α, καλά. Τι είναι αυτό, σπρέι. Σπρέι. Ναι, υπάρχει σαν αλήθεια. Εδώ μπορώ να την πιπερώσω, μα θέλω. Και την τζίτα θέλω. Απλά θα τυφλωθεί. Αλλά δεν ξέρω για πόση ώρα. Για ένα δευτερόλεπτο. Όχι, δεν είναι για πιο πολύ, αλλά δεν ξέρω για πόσο. Θα την πιπερώσω εγώ. Δηλαδή μπορείς να αφήσεις από δίπλα της. Δεν ξέρω, δεν θα το ρισκάρω, απλά θα την πιπερώσω για ασφάλεια. Έλα εδώ, θέλω να σε πιπερώσω, να ξέρεις. Ωραία, θεία, βλέπει τώρα αυτή. Θεία, βλέπεις. Θέλω να δω λίγο τη φάτσα της. Βλέπει μια Κοκλάκι. Α, ναι, έχει μαύρα μάτια. Έφυγες. Δεν μου γράφει για πόση ώρα δεν βλέπει όμως. Μήπως το βλέπει για εκείνη τη στιγμή. Όχι, βλέπει, αφού για τώρα που δεν με είδε που βγήκα για λίγο έξω. Αφού αυτή. Γιατί να το κάνω να κάνω. Δεν θέλω να Απλά όταν ρισκάρω. έρθει κοντά σου, κοίτα τι κάνει. Όταν έρθει κοντά σου. Ωραία, εγώ θα ζω με αυτό το σπρέι. Πιπέρωσέ την και απλά φύγε. Θα την πιπερώσω εγώ. Τι λέξη έφτιαξε ο μπρο. Αφού αυτό δεν είναι Θα την πιπερώσουμε. Όχι, είναι σπρέι πιπεριού. Τι κάτσει. Α, μάλιστα. Να το κουνήσω λίγο να κάνει να δούμε αν έχει μέσα. Κάτω κοκτέιλ. Το κάνω κοκτέιλ. 20 λεπτά βγάζεις. Λίγο ωραία. Άμα βάλεις εμπαλασμένη. άμα βάλεις σπρέι. Άμα βάλεις είναι θα βάλεις και πάρτι 2. Τι πάρτι δύο. Έλα εδώ να σε πιπερώσω. Και παγάκια βάλε λίγο μέσα στο κοκτέιλ σου. Σε πιπέρωσα. Ρίξε και το κοκτέιλ. Την πιπέρωσα. Δεν το έκανες σαν μάτια, το έκανες στη μέση. Λίγο ησυχία. Αλήθεια δεν έχει τίποτα εδώ πέρα. Ακούγεται φουλ περίεργο. Ρε λίγδες. Την πιπέρωσα τώρα αυτήν, αλλά... Θα πας να ψάξεις τίποτα είναι. Κάτσε, σκέφτομαι τι πρέπει να κάνω. Να πάρεις τα κλειδιά. Άμα ρίξεις αυτό. Ησυχία για το καλό του βίντεο. Που είναι εσύ και σκοτώσει όμως. Το ξέρω. Δεν φοβάμαι όμως. Να σε φοβάσαι. Ένα λεπτό. Άμα ρίξεις αυτό το στο κεφάλι της. Δεν γίνεται. Πιπερόσφαιρο καλό. Έχω αφού πιπερόσφαιρο λέγεται. Paper spray λέγεται το αντικείμενο που κρατάω.
Μήπως λέγεται πίπερο σπρέο. Θα κουνηθείς ή θα, άμα είναι, ξέρω εγώ, φτιάξει και ένα σταθμό έτσι. Το ξέρω, απλά αυτό θα κάνω. Θα ρίξω εδώ πέρα το σπρέι και τώρα φεύγω. Σήκω όρθιος. Βάλε κανένα λίγο μουσικούλα κάτι. Βάλε και ένα κρεβάτι να κοιμάσαι. Αυτό θα κάνω. Απλά. Έχει παγίδα, έχει παγίδα. Δεν την πάτησα. Ρε μπάνιο δεν έχει εκεί πέρα. Πες κάνουμε μπάνιο. Ρωμάς. Έχει ένα μπάνιο. Ρωμάς πιπερίλα. Έκανα θόρυβο! Πίσω στην τρύπα μου. Νομίζω τελείωσε το σπρέι. Ρε σε χαζό. Guys, πρέπει να... Το ξέρω, πρέπει... Θέλει να παίξεις κάποιος άλλος γιατί εγώ χαίζομαι. Και εγώ χαίζομαι. Θέλει να παίξεις κάποιος άλλος που δεν χαίζεσαι. Όχι πιπερό. Δεν θα χαίζεσαι, αλλά δεν θα πεθάνεις. Δικό σου είναι το βίντεο. Το ξέρω και δικό μου είναι και τον Granny, αλλά... Λοιπόν, guys, θέλω κάποιος να παίξει... Ακούστε. Άκου Ιδιάρα, κάνεις άλλη στιγμή το βίντεο ή μέρα. Άκου, θα παίξεις εσύ τώρα. Ωραία, Νικόλα, παίξεις εσύ. Ωραία. Ξέρεις να παίζεις. Ναι, ξέρω να παίζεις. Άμα θέλεις να απλά είσαι... Έριξε κάτω σπρέι ο Λίγδας. Ξέρεις, σηκώνεις εθνικά ή όχι. Δεν ξέρω, κολοδία. Κυριολεκτικά είναι ένας άσχετος που παίζει Granny. Άστο, πάμε πίσω. Απλά τώρα θα παίζω κυριολεκτικά ελληνικό play. Πάλι θα παίξεις Granny. Δεν φοβάμαι τώρα. Επέστρεψα. Κλείστο και βγάλε part 2 κάποια άλλη μέρα. Κλείστο λίγο. Σε λίγο θα πίσω, ρε. Νικόλα, κάτσε part. Σε λίγο. Ένα λεπτό. Κάνω μια τελευταία προσπάθεια. Ξέρεις που είναι η... Έλα ρε θεία, τώρα σε έχω ρε. Τρίτο part. Σε έχω ρε θεία. Κάνε τρίτη προσπάθεια. Πού είναι ρε. Πού είσαι ρε Λίγδα. Άμα σε σκοτώσει τώρα. Νομίζω είχε μπάγκα ρε. Επόμενο θέλει νερό. Έλα ρε να βγει ένα, σε έχω ρε. Σε έχω ρε. Νερό. Κάντε like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye. Τα λέμε σε